Λοιπόν. Εδώ, φέρ το εδώ. Το κατάλαβες, Κώστα, πόσο μαλάκης είναι ο ξάδερφός σου. Εδώ φέρ. Λοιπόν. Δεν βλέπω την κάμερα έτσι, βρε ανάπηρε. Λογαριασμό είναι εδώ. Όχι τόσο. Ναι, λοιπόν. Παραγγελία. Έχει το πελάτη στο αντένα. Περιμένουμε πάλι. Και όλα τα μαγαζιά τα ίδια λένε. Κολλάει απίστευτο. Μιλούσαμε με μερικά μαγαζιά και τα ίδια λένε. Περιμένουμε. Ακόμα περιμένουμε. Άνοιξε. Καφέ απλή. Καφέ φίλτρο. Με μαύρη ζάχαρη. Μπήκε μέσα στη μίμη. Καπουτσίνο. Ο άλλος θέλει ένα λάτε. Δίκαφι ναι. Και πάω πίσω. Ο άλλος θέλει μια μπύρα. Μια μπίτπογα παλιό για μάνα. Και κολλάει. Και send. Κανονικά πρέπει να κλείσει τώρα κάποια στιγμή. Και κοιμόμαστε. Τι πάει, χώστεξε. Ωραία, έφυγε η παραγγελία. Τώρα τύπωση και κάτω κτυπώνει. Άμα έχει δίκτυο. Γιατί υπάρχει περίπτωση να μην έχει δίκτυο. Τέλος πάντων. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε εγώ στον αφνικό εδώ. Λογαριασμό. Κοιτάω. Στάντ 1. Και βλέπω έχει. Επειδή πάτησα λάθος και μια Άμστελ μέσα. Γιατί γαμιέται αυτό. Οκ. Φεύγει ένας. Πατάω εδώ. Cash. Και τώρα έχει πληρωθεί ένας. Πάω ξανά εδώ. Και βλέπω. Ήταν 4, μείναν 3, κοστάνε 14 και 20 cents. Άμα πατάω τώρα εδώ και έχουν πληρώσει και ελεύθερο είναι το τραπέζι. Ωραία. Άμα πάω το λογαριασμό πάλι, βλέπεις, παπ, δεν έχει κανένα. Ξανά, λοιπόν, έχω έξω, τραπέζι 16. Κάνω παραγγελία. Όχι. Λάθος, ελεύθερο παραγγελία. Όχι. Πάω. Παραγγελία. Ροντέλ είναι αυτό, εντάξει, αυτά είναι δικά μου τώρα. Έχει εδώ έχει πακέτο. Πακέτο για take away. Λοιπόν, πάω. Μπύρες, Άμστελ. Αν πατάω ξανά τώρα, θα έχει 2 Άμστελ. Αν πατάω ξανά, έχει 3 Άμστελ. Πάω όμως, σκαφέδες. Το γράφει πουθενά 2 και 3 ναι. Εκεί επί τόπου. Δεν το γράφει πουθενά εδώ. Εσπρέσο. Προμαντεύεις ότι το πάτησες. Φρέντο εσπρέσο. Καλή ερώτηση. Τώρα πάτησα λάθος. Τι γίνεται, για. Τώρα μπήκε μέσα αυτός. Δεν γνωρίζω, ούτε εγώ. Για πάτα και φρέντο εσπρέσο. Άστο αυτό. Ωραία. Φρέντο εσπρέσο. Ελεύθερος. Για δες την παραγγελία. Το στέλνω. Θα το στέλνω. Το μηχάνημα είναι φτιαγμένο από η εταιρεία iPac Παπαντρέο. Θα στέλνω. Και περιμένουμε. Βλέπεις πως κουλάει. Όλα τα μαγαζιά τι ίδια προβλήματα έχουμε. Δηλαδή είμαστε number one. Αυτοί που έχουν τέτοια μηχανήματα θέλουν μόνο από εμάς το iPod, θέλουν μόνο από εμάς το software και μπορούν να δουλέψουν χωρίς να κολλάνε. Δηλαδή και δικό τους πελάτες της Praxcom, έτσι λέει τη βλαμμένη εταιρεία, θα μπορούν να πάρουμε άνατα πελάτες. Για ποιο λόγο? Γιατί ξέρουμε ακριβώς τι και πώς κολλάει. Ναι, ακόμα στέλνει. Το στέλνει. Πάω λογαριασμό. Ροντέλ. Και τι κάνουμε λάθος. Να, τι Άμστελ, την έστειλε. Δηλαδή πατά, στέλνει. Βλέπεις και το εσπρέσο το διπλό. Εμείς, το πάτησες και κατά λάθος το πήρε. Εμείς πριν την... περίμενε εγώ.